ανέστε εκ νεκρών, θανάτων θάνατο πατήσας και στην μνήμης ζωή χαρισάμενος. Η καλύτερη, Λοιπόν, ακούστε με. Για πέμπτη συνεχόμενη χρονιά φέτος συναντιόμαστε πάλι όλοι μαζί στην ετήσια εκδήλωση του σχολείου του Αγίου μας, του κατηχητικού σχολείου μας. Συγκινούμαστε και χαιρόμαστε, γιατί σε κάθε δυσκολία που αντιμετωπίζουμε αντιλαμβανόμαστε την ακίνητη βρούνηση του Αγιώργη στο σχολείο του. Νέος κι αυτός, παιδί ακόμη, σαν τα παιδιά σας, λίγο πιο μεγάλα, έφηβος σχεδόν, έτσι, μαρτύρησε για τον Χριστό. Συνδράμει, στηρίζει, υποστηρίζει και φρουρεί τους νέους που ομολογούν Χριστό. Στηρίζει και φρουρεί τα παιδιά μας που διδάσκονται για τον Χριστό. Μεσιτεύει και φρουρεί τους γονείς που συνεργάζονται μαζί του για τον Χριστό. Στη φετινή μας εκδήλωση που γίνεται μέσα στο δυσκολότερο από άλλη χρονιά γενικότερο κλίμα για την πατρίδα και το έθνος μας, αποφασίσαμε να πάρουμε δυνατά μέρος όλοι, κατηχούμενοι, κατηχητές και γονείς. Όλοι θα βγούμε στη σκηνή. Φετινή χρονιά έγινε εξαίρεση από άλλες χρονιές. Και να δώσουμε παρόν ομολογίας Χριστού και Ελλάδας από την αυλή του Αγίου Γεωργίου με τη στήριξή του και να καλέσουμε όλους εσάς να προσέξετε ιδιαίτερα αυτά που έχουμε να σας πούμε και όλοι μαζί, ολόκληρο αν είναι δυνατόν το χωριό μας, αφυπνισμένο από τον ύπνο του κακού, να δείξει το αγωνιστικό του φρόνημα, παράδοση από τον καπετάνιο του και να ομολογήσουμε με τη στάση, το λόγο και τη συμπεριφορά μας πως ναι, είμαστε όρθιοι, δεν σκύβουμε κεφάλι, αγωνιζόμαστε για αυτά που αγωνίστηκαν και αυτοί, για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Παρακολουθήστε μας παρακαλώ με πολύ προσοχή, έχουμε πολλά μηνύματα σήμερα.